το μικρό παιδί στην αγκαλιά είναι ακόμη πιο δύσκολο. Καλά, μη στεναχωριέσαι. Θα ήθελες να μοιράσει λίγο ψωμική σου πίτσα. Φέρε μου το μικρό. Θα ήταν καλύτερα αν υπήρχε λίγο γάλα για το μικρό. Το καημένο δεν έχει παπούτσια. Δεν μπορώ να αγοράσω. Θα μπορούσα να... Μπορούσα να δώσω σε εκείνη τα ωραία παπουτσάκια. Μα όχι, δεν μπορώ να τα δώσω. Τα κρατάω για το βρέφο στην πάτλη. Το όμως το καημένο πόσο κρυώνει. Αυτή την ώρα έχει ανάγκη. Μπορείς να τα πάρεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Πώς θα μπορέσω να στο ξεπληρώσω. Συμβαίνει κάτι. Δεν ξέρεις το Χριστό που γεννήθηκα σαν σήμερα. Ναι, σήμερα είναι Χριστούγεννα. Λοιπόν, σήμερα θα έρθει εδώ. Δηλαδή, άκουσα τη φωνή του. Ελπίζω το όνειρό σου να βγει αληθινό. Εξάλλου το αξίζεις, ήσουν τόσο καλός με μένα και το παιδί μου. Σε ευχαριστώ πολύ.